my heart will pull. These putos knew not to play with minds. Break the rules and cross the lines. You got to deal with me and my killer canines. Late night on the creep, packing heat, whether solo or 4 deep. I'm always a threat, and you could bet that I could dance underwater and not get wet. Like a triple OG vet sitting in the jet, about to blast off and crash on your set. I mash for the cash, smash for the dough. It's all about the money, that's all I know. It's Lilo Frio, this the Chico and the Aperico. Hustling, struggling, trying to get rico, but not suave, cause I'm a rugged motherfucker. Me vale madre, smashing on all you suckers. I mean soca, smoking mota, living crazy, yeah, you know la vida loca. Selling roca, for the features, I mean the Betty up with my clica. I make one phone call and get rid of ya. It's on. Oh yeah? Call the perro. Fuck them motherfuckers. It's a thin line between the dog and the perro. A thin line between the barrio and the ghetto. So keep minds from the putos with the miedo. This is for my street tangos, perros, callejeros. It's a thin line between the dog and the perro. A thin line between the barrio and the ghetto. So keep minds from the putos with the miedo. This is for my street tangos, perros, callejeros. Soy el perro callejero, fumando de la buena. Puro estilo frío, corriendo por mis venas. El mero mero, lo que digo es dinero. Chichín, feria, homeboy, Blaseo Quintero. Y así se va a hacer, pa'l 2 con 3 ceros. Porque aquí se chingan, somos pistoleros. En las calles como los cerros. Y como el toro les doy los cuernos. Pero de chivo, soy vivo. Deme todos, me los jodo. Ni modo, con el quebracoco. Quedan pocos, somos pocos. Y los billetes es lo que quiero. No te hagas, aquí pagas. Si no traes más, aquí paras. Aguas, ahí te voy, no te mueves. Y con la 9, muchos mueren. No pueden con lo mío. Estilo guerrillero, les pego con esta bomba. It's a thin line between the dog and the perro. A thin line between the barrio and the ghetto. So keep mine from the putos with the miedo. This is for my street dog, los perros callejeros. It's a thin line between the barrio and the ghetto. A thin line between the dog and the perro. So keep mine from the putos with the miedo. This is for my street dog, los perros callejeros. Yeah, you can't fuck with this. This is for my dogs. No, this is for my perros. Yeah, this is for my dogs. For the Y2G, my perros. And beyond, from the barrio to the ghetto. Yeah, this is for my dogs. Put it down for my perros. This is for my dogs. This is for my perros. Mr. Capone, set production, my perros. This is for my dogs. From the barrio to the ghetto. This is for my dogs. This is for my perros. This is for my dogs. From the barrio to the ghetto. Los perros callejeros. Καλησπέρα. Airtopen 16,7. Unknown Sound. Άγγελος Αλιγιάννης στο μικρόφωνο. Θα πάμε παρέα μέχρι και τις 7. Με Αριστοτέλη Ρίγα σήμερα καλεσμένο. Ακούσαμε Lowless και El Corrido. Λοιπόν, μας ακούτε 106,7 για την Αττική. airtopen.com το site του σταθμού και από το Live24. Η επικοινωνία μαζί μας το κάνουμε αριθμό 1, το γράμμα πικενό και το μήνυμα στο 54045 και μπορείτε φυσικά μέσα από τις σελίδες Unknown Sound σε Facebook και Instagram. Πάμε λοιπόν λίγο να ξεκινήσουμε πριν βγει ο Αριστοτέλης, να τα πούμε και μαζί του. Δολοφόνησαν λοιπόν τον δημοσιογράφο Γιώργο Καραϊβάζ έξω από το σπίτι του στον Άλυμο πριν λίγες ώρες. 6 σφαίρες δέχτηκε. Λέγαμε λοιπόν ότι μπορεί να έχουμε γίνει Βενεζουέλα, αλλά έχουμε γίνει Κολομβία. Εντάξει, μείναμε στη Λατινική Αμερική πάντως. Ακροδεξιά κυβέρνηση. Συγκαλύπτει παιδεραστές. Οι υπουργοί κάνουν ό,τι θέλουν. Μικρονταβατζίδες έτσι απειλούν υπουργούς.
Σκοτώνονται δημοσιογράφοι. Καλώς ήρθατε στην Κολομβία λοιπόν. Είδαμε λοιπόν και τους πρώτους Γάλλους, Ολλανδούς, έτσι Γερμανούς, στην Ακρόπολη, τους τουρίστες, να κάνουν τις βόλτες τους. Αλλά εμείς καθημερινές δεν μπορούμε να αλλάξουμε Δήμο, έτσι. Η Swiss Med ποια είναι, παιδιά, την ξέρετε? Που πήρε 20 εκατομμύρια ευρώ για τα self-test με απευθείας ανάθεση, με κεφάλαιο μόλις 30.000 ευρώ. Ιδρύθηκε πριν 7 μήνες, χωρίς site, χωρίς παραπάνω στοιχεία, μέτρα κάπου στο Περιστέρι. Βγήκε λοιπόν και ο Κούλης στο Star και δήλωσε ότι δεν υπάρχουν πολίτες που χρειάζονται μεθ και δεν βρίσκουν. Βέβαια στο νοσοκομείο της Νίκαιας έτσι 7 ασθενείς είναι με COVID αλλά εκτός μεθ. Και στην Αττική έχουμε 113 διασωληνωμένους εκτός μεθ, έτσι. Εντάξει, εκείνος τα λέει. Τις οικογένειες που τον βλέπουν δεν τις σκέφτεται. Τόσο ψέμα. Θέλω να ανοίξουν λοιπόν και τα σχολεία 10 μέρες πριν το Πάσχα, για να μεταφερθεί και ο ιός έτσι σε κάθε οικογενειακό τραπέζι μετά. Έξυπνα μέτρα από μια κυβέρνηση ηλιθείων. Τον ταξί είδαμε ότι η ανακοίνωση, το ιππικό επιστρέφει στο ελληνικό στρατό, έτσι. Μιας και πάμε προς τα Μεσαίωνα, δεν θα μπορούν να λείπουν τα άλογα. Είχαμε λοιπόν το φιάσκο με τις μάσκες, αν θυμάστε. Με τα 6 εκατομμύρια ευρώ για αυτές τις μάσκες αερόστατα και τη λάθος παραγγελία, τα λάθος μέτρα που είχε κάνει η κυβέρνηση. Εν τω μεταξύ αυτές οι μάσκες ακόμα έρχονται, έτσι. Και η κυβέρνηση έκανε λοιπόν και άλλη μια λάθος παραγγελία. Αντί για self-test που είναι έτσι συσκευασίες του ατομικές, πήρε τα rapid που είναι 25'άδες. Αλήθεια, άραγε πίτσα ή σουβλάκια μπορούν να παραγγείλουν, σωστά? Λοιπόν, η κυβέρνηση έχει πει ότι ο τουρισμός ανοίγει στις 14 Μαΐου, σωστά? Αλλά έχουμε ήδη τον πρώτο τουρίστα που έτσι βγήκε με ιό COVID. Άρα τι γίνεται τώρα? Μας δουλεύει η κυβέρνηση ή έχουμε 14 Μαΐου? Να κοιτάξουμε το ημερολόγιο.
Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε το Θούριο από τον Αριστοτέλη Ρήγα και να γυρίσουμε εδώ μετά παρέα. Γιατί είσαι μάνεκεν, τα μάτια σου με καίνε, γιατί είσαι μάνεκεν. Και παίξε κάνα τζόκερ. Λοιπόν, ήταν και ο Θούριος από τον Αριστοτέλη Ρήγα. Έλα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι κάνεις, για πες, πώς είσαι? Εντάξει, αν εξαιρέσουμε το γεγονός ότι ζούμε μια ανεπανάληπτη κατάσταση, ας πούμε, τα τελευταία 100 χρόνια, καλά. Α, το πήγες 100 χρόνια εσύ, εγώ έχω μείνει στα 50 κάτι, ξέρεις. Εντάξει, ας πούμε, με τόσο μεγάλη πανδημία έχουμε από την Ισπανική γρίπη, οπότε αυτό έγινε το 1920, εκεί είμαστε. Να σου πω όμως, που οι τουρίστες είναι έξω και στα Χανιά και στο Ηράκλειο και εδώ πέρα τώρα στην Αθήνα που έρχονται σιγά σιγά και εσύ είσαι μέσα, πώς νιώθεις γι' αυτό? Περήφανος βασικά, θέλω να χειροκροτήσω, βγαίνω στα μπαλκόνια και θέλω να χειροκροτήσω τους τουρίστες που έχουν έρθει εδώ και μας στηρίζουν το εσύ, στηρίζουν το εγώ, εντάξει, ξέρεις, δεν ξέρω πραγματικά. Έλεγα ρε παιδί μου ότι εγώ έχω ακούσει ότι 14 Μαΐου θα ανοίξει ο τουρισμός, αλλά τους βλέπω από τώρα εδώ. Ξέρεις, και μπερδεύτηκα, μήπως έχουμε Μάιο και δεν το έχω πάρει χαμπάρι και ξέρεις, μήπως έχουμε... Είναι καλοκαιράκι βασικά. Δεν ξέρω, αν κι εγώ για 14 Μαΐου άκουσα ότι θα ανοίξει ο τουρισμός, αλλά όντως διαβάζω ότι έχουν πάει, ας πούμε, στην Κρήτη έχουν πάει κάποιοι. Εντάξει, προφανώς και αυτοί δεν είναι όλοι ισότιμοι, δηλαδή υπάρχουν και πλούσιοι τουρίστες και φτωχοί τουρίστες, δηλαδή υπάρχει και εκεί ταξικός διαχωρισμός. Δηλαδή το 14 Μαΐου δεν ξέρω αν είναι ότι θα ανοίξει για όλους, για κάποιους έχει ανοίξει από τα Χριστούγεννα, παραδείγματος χάρη. Ισχύει. Εντάξει, είδαμε και μια φωτογραφία, ξέρεις, που κυκλοφόρησε από τα Χανιά που τρώγανε στο εστιατόριο, έτσι αμέριμνοι και ωραίοι, ξέρεις. Και η εστίαση για αυτούς λειτουργεί κανονικά. Μα και εγώ σου λέω, δηλαδή έχω σκεφτεί πέρυσι, ας πούμε, είχα κανονίσει παραστάσεις οι οποίες είχαν αναβληθεί σοριδών, ας πούμε. Δηλαδή έχω αναβάλει tour στην Κρήτη 3 φορές.
από το Μάρτι, δηλαδή από την πρώτη καραντίνα μέχρι το φθινόπωρο, έχω κανονίσει περιοδεία στην Κρήτη, η οποία έχει αναβληθεί 3 φορές. Ωραία. Και το σκέφτηκα ψύχραιμα και βρήκα τη λύση. Για πες, θέλω πολύ να την ακούσω. Η λύση είναι η εξής. Κανονίζω το tour κανονικότατα, έτσι, κλείνω τα θέατρα, τα πάντα κανονικά και παίρνω ένα εισιτήριο από εδώ για Λονδίνο και επιστρέφω με charter πτήση από τον Gatwick. Α, θα το παίξεις τουρίστας. Ακριβώς. Δηλαδή σκάω Κρήτη με πέδιλο κάλτσα. Ναι, γιατί έτσι μόνο δεν σε γράφουνε τα 300 ευρώ, έχω ακούσει. Μόνο αν είσαι πέδιλο κάλτσα. Έτσι, πέδιλο κάλτσα, κατεβαίνω από το αεροδρόμιο, με κερνάνε ρακές, λίρες εκεί, χαμός και τα λοιπά και πάμε κατευθείαν για παράσταση. Δηλαδή είναι σατανικό αυτό το σχέδιο, αποκλείεται, δεν μπορεί να αποτύχει. Δεν μπορεί να αποτύχει, απλά ξέρεις που βρίσκω εγώ το πρόβλημα. Ότι οι υπόλοιποι είναι σε lockdown, για τον κόσμο λέω. Δεν πειράζει, θα το κανονίσεις, αν το κανονίσεις μέσω τουρισμού. Ναι. Παίρνεις την αμοιβή από την TUI κατευθείαν. Α, οκ. Εντάξει, τώρα το έχω. Τελικά να σου πω κάτι, ποιος αποφασίζει αυτό το κράτος, ρε εσύ? Δεν ξέρω, ρε εσύ. Δηλαδή, Άγγελε, ειλικρινά δεν ξέρω ποιος αποφασίζει. Νομίζω, είναι random εδώ. Δηλαδή, πρέπει να ζούμε μια πολύ φρικώδη έκδοση του Τζουμάντζι. Πω. Να σου πω, και έχουμε και τη Μενδώνη τώρα που θέλει να βάλει το όνομά της στην Ακρόπολη. Εντάξει, θέλω να ξεκινήσω λέγοντας αυτό το λογοπαίγνιο που το ζήλεψα. Έλα, για πες το. Το είδα στο Twitter και το ζήλεψα. Το Τσιμενδώνη, το οποίο είναι εξαιρετικό. είναι ακριβώς αυτό το πράγμα, ρε παιδί μου. Δηλαδή, οι άλλοι, ας πούμε, είναι διάσημοι για το γύψο. Στην ευθετία αυτή θα μείνουν για τα τσιμέντα, ας πούμε. Το έχουν πάει ένα κλικ παραπέρα. Δεν ξέρω, αλλά... πραγματικά δεν θέλει να ξεχαστεί καλά. Νομίζω ότι γενικά δεν θα ξεχαστεί η Μενδώνη και αυτή η κυβέρνηση πέρα από τις... Δεν είναι απίστευτο αυτό το πράγμα, ρε παιδί μου, ότι δεν έχουν... Ξέρεις, δύο λάθη κάνουν ένα σωστό, έτσι δεν είναι? Αυτοί δεν έχουν πετύχει ένα σωστό ούτε με 2 λάθη. Δηλαδή σε αυτούς 2 λάθη είναι 2 λάθη. Ρε εσύ, πραγματικά. Εντάξει, είδαμε, ξέρεις τώρα, το έλεγα και το παράδειγμα πριν, ότι είχαν κάνει λάθος στις μάσκες, έτσι το θυμάσαι με τα αερόστα και τα λοιπά. Ναι. Τώρα κάνουν και λάθος στην παραγγελία, αντί για τα self-test βάλαν τα rapid test, δηλαδή ούτε αυτό πετύχανε. Ρε παιδί μου, είναι το rapid test μπορεί να είναι ένα self-test αν το κάνεις μόνος σου. Εγώ δεν έχω ένσταση σε αυτό. Δηλαδή είναι ένα rapid test το οποίο το κάνεις μόνος σου, ένα self-test, ωραία, εντάξει. Το θέμα είναι ότι από ό,τι διάβαζα στις συσκευασίες πάνω γράφει ότι πρέπει να γίνονται με την επίβλεψη εξειδικευμένου προσωπικού. Μπράβο, ναι. Αυτό είναι τρομακτικό, έτσι, γιατί ζητάμε να κάνει ο καθένας μόνος του ένα τεστ, έτσι, και να ανεβάζει τα αποτελέσματα στον ΕΟΔΗ και τα ζητάμε αυτό το πράγμα από έναν λαό ο οποίος σταμάτησε να πλύνει τα χέρια του σαν μέτρο αντιμετώπισης του ιού στον πρώτο μήνα. Ναι. Καταλαβαίνεις τώρα. Δηλαδή εμείς έχουμε σταματήσει να κάνουμε το απλό, το να πλύνουμε τα χέρια μας και θα πάμε να κάνουμε στον εαυτό μας ένα rapid test. Δηλαδή αυτό δεν θα πάει καλά. Θα γεμίσουν τα νοσοκομεία, ας πούμε, αυτοτραυματισμούς, με μπατονέτες στα αυτιά, ας πούμε, στα μάτια. Δηλαδή δεν γίνεται να το κάνεις μόνος σου χωρίς οδηγίες αυτό το πράγμα. Και καλά, το οποίο με οδηγεί και στο επόμενο, ας πούμε. Δηλαδή το σκύλ ελικικού νούμερο 2, ας πούμε. Αυτό το πράγμα, τις οδηγίες που υπάρχουν σε αυτή την πλατφόρμα, τις ιδέες. Ναι, τις είδα. Δηλαδή, τι γίνεται, δεν ξέρω από πού να τα πιάσω όλα αυτά τα πράγματα. Πρέπει να τα βάλουμε σε μια σειρά και να ασχοληθούμε με ένα-ένα, έτσι, γιατί έχουν απίστευτο ψωμί κομικά όλα αυτά. Εσύ, εντάξει, νομίζω εσείς και ειδικά εσείς που κάνετε και τα stand-up και όλα αυτά, θα έχετε υλικό νομίζω για χρόνια μετά από όλα αυτά, έτσι. Ξέρεις τι, θα είχες δίκιο αν δεν ήταν αυτό το θέμα. Δηλαδή το θέμα της πανδημίας είναι δυσάρεστο. Ναι. Και νομίζω ότι με το που θα λήξει αυτό θα κάνουμε όλοι σαν να μην υπήρξε ποτέ. Δηλαδή κανένας δεν θα θέλει να βγαίνει έξω, ας πούμε, μετά από αυτό. Γιατί πες ότι φτάνει μια στιγμή και βγαίνουμε έξω και ανοίγουν τα θέατρα. Σε εκείνη τη στιγμή όταν βγούμε έξω κανένας δεν θα θέλει να θυμάται το τι έγινε. Όλοι θα προτιμήσουμε να το ξεχάσουμε.
Αν μπορούμε, βέβαια, έτσι, γιατί σε πολλές περιπτώσεις δεν θα μπορέσουμε. Αυτό που θα μείνει πίσω δηλαδή από αυτό το πράγμα θα είναι κάτι από το οποίο δεν ξέρω πώς θα συνέλθουμε. Έχουμε ένα εσύ διαλυμένο, θα έχουμε οικονομικές επιπτώσεις. Τεράστιες. Θα είναι τεράστιες πραγματικά, οι ψυχολογικές επιπτώσεις, οι οποίες θα είναι δυσβάσταχτες μετά από τόσο καιρό. Και μιλάμε τώρα για... Σχέσε με μένα, ρε παιδί μου, που είμαι ενήλικας, που ούτως ή άλλως εγώ εσωστρεφής ήμουνα, δηλαδή και σπίτι μου καλά περνούσα. Τα παιδιά όμως που μεγαλώνουν, τα μικρά παιδιά που θέλουν την κοινωνικοποίηση σαν κομμάτι της ανάπτυξής τους, ή τα παιδιά που πάνε στην εκπαίδευση, που είναι στο λύκειο, ή τους φοιτητές, αυτό είναι μια χρονιά χαμένη από τη ζωή τους. Αν είναι μια χρονιά, έτσι, γιατί μπορεί να είναι παραπάνω. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω, ρε εσύ. Δηλαδή, πιστεύεις το καλοκαίρι θα ξεμπερδέψουμε ή θα έχουμε από χειμώνα αυτό και από την αρχή? Ειλικρινά, η μόνη λύση για αυτό το πράγμα, ας πούμε, είναι οι εμβολιασμοί. Είναι το μόνο που μπορώ το μόνο που μου βγάζει νόημα, ότι πρέπει να κάνουμε εμβολιασμούς αρκετούς και ικανούς για να εμβολιαστεί το 70%, ας πούμε, για να μπορούμε να πούμε ότι okay, βγαίνουμε έξω. Εσύ πώς το βλέπεις? Θεωρείς πιθανό, ας πούμε, ότι μέχρι το καλοκαίρι να εμβολιαστεί το 70% του πληθυσμού? Σε καμία περίπτωση. Οπότε σίγουρα θα πάμε για φθινόπωρο. Και το ερώτημα είναι, το φθινόπωρο θα είναι ίδιος ο ιός, θα είναι αποτελεσματικά τα εμβόλια ή θα πρέπει να γίνει κάτι άλλο? Θα πρέπει να βγει νέο εμβόλιο, να ξεκινήσει από την αρχή αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω καθόλου. Πραγματικά. Ξέρεις, θέλω να είμαι αισιόδοξο, αλλά στο συγκεκριμένο κομμάτι δεν ξέρω κατά πόσο. Παιδί μου, εντάξει, λέμε ότι το καλοκαίρι ο ιός δεν έχει το ίδιο ποσοστό μετάδοσης, ότι θα είναι καλύτερα, το οποίο το δέχομαι, ναι, είναι έτσι, ισχύει, ωραία, εντάξει. Τώρα πάλι από σεζόν δεν ξέρω τι θα γίνει, ειλικρινά δεν ξέρω. Το πώς θα ξεμπλέξουμε από αυτό το πράγμα δεν έχω ιδέα. Ελπίζω κάποια στιγμή να ξεμπλέξουμε, δηλαδή να καταλάβουν αυτοί οι άνθρωποι ότι πρέπει να ενισχυθεί το ΕΣΥ, ότι πρέπει να γίνει χνηλάτιση, ότι πρέπει να κάνουμε τεστ όντως και για να μπορούμε να απομονώνουμε τα κρούσματα και να μην ανοιγοκλίνουμε τα περίπτερα. Αυτό δεν είναι αποτελεσματικό. Δεν δουλεύει αυτό. Δηλαδή το να ανοιγοκλίνεις τα περίπτερα, ας πούμε, και να προσλαμβάνεις αστυνομικούς δεν αντιμετωπίζει καμία πανδημία. Και άλογα. Και αυτό με τα άλογα, εντάξει, ήταν επίσης κάθε μέρα, ρε εσύ, αλήθεια, κάθε μέρα θέλω να γράψω ένα λογοπαίγνιο και κάθε μέρα δεν μπορώ. Δηλαδή κάθε μέρα σκάει κάτι και ένα άλλο σκάνδαλο. Αυτό πραγματικά, ρε εσύ, κάθε μέρα είναι κάτι γίνεται και είναι και σοβαρό, ξέρεις, δεν είναι, δηλαδή κάθε μέρα, πραγματικά όμως. Ναι, δηλαδή τι θα γίνει, ρε παιδιά, δηλαδή να γράψουμε ένα λογοπαίγνιο απλό, θέλω να κάνω ένα λογοπαίγνιο απλό. Δεν θέλω να ασχοληθώ, ας πούμε, με το γεγονός ότι ο άλλος αποφάσισε να επαναφέρει το υπηκό το 2021. Και να σου πω και κάτι, είχαμε και τα 53 ναβάρα, τα αγροτικά αστυνομικά έτσι οχήματα. Εντάξει, ναι, ωραία, εντάξει, ναι, να εξοπλιστεί η αστυνομία, τύπου ότι κάποια στιγμή θα έπρεπε να πάρουμε και αγροτικά για την αστυνομία, γιατί πρέπει να φυλάξουμε, δεν ξέρω τι, τις ανεμογεννήτριες, τα ορεινά μονοπάτια. Να σου πω κάτι, ρε εσύ Άγγελε, νομίζω ότι υπάρχει ένα σχέδιο, ας πούμε, πίσω από όλο αυτό, το οποίο είναι το εξής. Οι άνθρωποι εξοπλίζουν τα αγροτικά, δηλαδή κάνουν την αστυνομία επιχειρησιακή στο βουνό και επαναφέρουν το υπηκό. Στο μυαλό τους δηλαδή υπάρχει το ενδεχόμενο ανοιχτό του να ανεβούμε στο βουνό και να κάνουμε το Αντάρτικο. Λέω οπότε πρέπει να τους προλάβουμε. Ξέρεις, λείπουν οι τοξοβόλοι και οι καταπέλτες λείπουνε. Για να είναι έτσι πιο σουρεάλη η κατάσταση όλη. Δεν ξέρω τι είναι. Λες τώρα, κάθεσαι και διαβάζεις την είδηση και λες εντάξει, έχει μια... Αφού τη διαβάσεις την είδηση και το σκεφτείς και λες να, ωραία, δηλαδή... Επειδή τα άλογα αυτά ήταν από επικούς ομίλους και δεν ήταν του στρατού, αποφάσισαν να έχουν άλογα του στρατού και αναβάτες του στρατού. Οκ, εντάξει, δηλαδή, ωραία. Έχει μια λογική αυτό το πράγμα. Απ' την άλλη, ποιος νοιάζεται, ρε φίλε, για το ποιανού είναι τα άλογα? Πεθαίνει κόσμος, ρε, δηλαδή, τι μας νοιάζει ποιανού είναι τα άλογα?
να μην παρελάσουν καθόλου τα άλογα. Δηλαδή δεν μας νοιάζουν τα άλογα σε αυτή τη φάση. Ξέρεις τι, η φάση είναι που είσαι από υπολογιστή, γιατί άμα έχει κρατούσει εφημερίδα, θα σου έρχονταν στο μυαλό και θα έλεγες από πότε είναι αυτή η εφημερίδα, ρε φίλε, τι διαβάζω. Πραγματικά, ναι. Αλλά πάντα, ρε παιδί μου, ο τίτλος είναι παραπλανητικός. Πρέπει να διαβάσεις και παρακάτω για να δεις όντως τι είπε. Έτσι, να δεις... Δηλαδή διάβασα ένα τίτλο είδησης σήμερα με το Χρυσοχοΐδη που έλεγε ότι ο Φουρτιώτης, ας πούμε, δεν είχε ποτέ θωρακισμένο όχημα και ποτέ δεν είχε συνοδεία 12 αστυνομικών. Αυτό είναι στον τίτλο, έτσι. Και ανοίγεις το άρθρο και διαβάζεις πιο μέσα και λέει 11 από τους 12 μήνες φρουρούταν από 2 άτομα. Να, οκ. Ναι. Άρα λοιπόν καταλαβαίνεις ότι κάτι λείπει στην είδηση. Ότι ο τίτλος δεν ανταποκρίνεται σε αυτά που είπε παρακάτω. Γιατί σου αφήνει το ενδεχόμενο στον ένα μήνα να φρουρούταν όντως από 12. Ναι. Τελικά ρε, εσύ κάτι τώρα με αυτή την κατάσταση να μπορεί τώρα κάποιος, οποιοσδήποτε δημοσιογράφος έτσι, να διώχνει υπουργό, καταλαβαίνεις ότι κάτι δεν πάει καλά με την κυβέρνηση. Εσύ είναι απογοητευτικό αυτό το πράγμα σε πολλά επίπεδα. Το ένα είναι το ότι δεν γίνεται ένας δημοσιογράφος να μπαίνει σε ένα υπουργείο να τα κάνει όλα λίπα και μετά να καρατομεί το υπουργός. Ένα αυτό. Σε δεύτερο επίπεδο, αυτός ο δημοσιογράφος είναι ο Φουρτιώτης, έτσι το έχουμε καταλάβει αυτό. Δηλαδή είναι ο μάνατζερ της Άντζελας, της Τζούλιας. Της Τζούλιας, ναι. Το έχουμε συνειδητοποιήσει το ποιος καρατομεί τον Υπουργό Εργασίας. Δηλαδή αυτό, εγώ ας πούμε σαν Έλληνας πολίτης νιώθω πολύ απογοητευμένος. Γιατί όταν είχα στο μυαλό μου, ρε παιδί μου, το βαθύ κράτος ή τη μαφία που είναι πίσω από τους υπουργούς και τους πολιτικούς, δεν φανταζόμουν με τίποτα αυτόν τον τύπο, ρε. Δηλαδή περίμενα κάποιον να είναι μαφία, ρε παιδί μου. Ένα Μάκη Ψωμιάδη, ρε παιδί μου. Ναι, κάτι. Κατάλαβες. Έναν Μαρινάκι, κάτι. Δηλαδή ένα σοβαρό άνθρωπο, ρε παιδί μου, με ένα φάρος, με ένα κύριο. Δηλαδή ο Φουρτιώτης εξευτελίζει τον θεσμό του μαφιόζου. Καταλαβαίνεις. Μιλάμε για κρίση σε όλα τα επίπεδα. Δεν μπορούμε να πιστέψουμε σε κανένα πολιτισμό. Δηλαδή τίποτα δεν υπάρχει πια. Τα έχουν κάνει όλα ίσιωμα αυτοί εδώ πέρα. Και με πλαστή ταυτότητα, έτσι να πούμε, αμνησία τελικά. Δημοσιογράφος που δεν είναι ούτε δημοσιογράφος. Ναι, εντάξει, ναι, γιατί σε αυτό το θέμα, εντάξει, ο τύπος το διάβασες αυτό, ότι ήθελε να διαπιστευτεί ως ανταποκριτής στη Βουλή. Όχι, δεν το έχω διαβάσει αυτό. Δεν το έχεις διαβάσει αυτό? Αυτό όχι. Ναι, είναι τέλειο. Δηλαδή ο τύπος ήθελε να κάνει και ρεπορτάζ του Κοινοβουλίου. Ναι. Έτσι. Είναι δηλαδή, πού τον ξέρουμε τον Φουρτιώτη εμείς? Από την Τρασίλα, ας πούμε, τηλεόραση, της εμφάνισης. Έτσι. Ναι, και τώρα δημιουργεί το εξής ερώτημα. Δεν διαπιστεύτηκε, ήταν σφάλμα? Είναι αρκετά τρας το κοινοβούλιο για να υποδεχτεί μια τέτοια προσωπικότητα? Ναι. Είναι τρελά αυτά τα πράγματα, ρε. Δεν γίνεται κάθε μέρα να έχουμε κάθε μέρα ένα τέτοιο. Κάθε μέρα. Αυτό δηλαδή είναι αυτό που... Έτσι. Είναι αυτό που λες, δεν γίνεται να τα διαβάζω αυτά, δεν γίνεται να συμβαίνουν. Δηλαδή έχουμε περάσει σε αυτό το επίπεδο πλέον. Εδώ βλέπεις πράγματα τα οποία ήταν εξοργιστικά την πρώτη φορά που τα είδες και επαναλαμβάνονται. Δηλαδή βλέπεις ότι έχουμε κάνει κύκλο, ας πούμε, ότι έχουν βάλει ανθρώπους οι οποίοι έχουν εγκεφαλική παράλυση, ας πούμε, να γράψουν τις οδηγίες στα site τους. Ναι. Το κάνανε 2 φορές. Το κάνανε την πρώτη φορά, είπανε, παιδιά, εντάξει, είναι αστείο αυτό. Το πράγμα είναι λάθος, οκ. Δεύτερη φορά όμως, φίλε, δεν είναι λάθος, είναι επίτηδες. Δηλαδή, την πρώτη φορά ο μπλουζίστας που κάνει λάθος στην κλίμακα, λέμε ότι έκανε λάθος. Τη δεύτερη φορά που το ξαναπέζει, δεν λέμε ότι είναι λάθος, λέμε ότι είναι η κλίμακα του τάδε, ότι έτσι παίζει. Ότι αυτή είναι η πρότασή του. Είναι η συνεισφορά του στην τέχνη. Κατάλαβες. Αυτό κάνει λοιπόν η κυβέρνηση. Δεν κάνει λάθη, κάνει τέχνη. Θα το εκτιμήσουμε αυτό το πράγμα το 2030. Αν έχουν τελειώσει όλα αυτά. Ξέρεις τι, απ' την άλλη, δηλαδή τώρα που είπες ότι η κυβέρνηση δεν κάνει λάθη, δεν μπορώ να το δεχτώ, γιατί π.χ. έχεις έναν Άδωνη που βαφτίζει εν μέσω πανδημίας
έτσι, που βγαίνει Καμαρώνη και ανακοινώνει ότι βάφτισε ένα υγιές στο αγοράκι κτλ. Και μετά έχεις πάλι τον ίδιο άνθρωπο που ενώ έχει απαγορεύσει τα χειρουργεία όπως έχει πει χαρακτηριστικά και ενώ λέει ο καρκίνος είναι να γίνει εγχείρηση μόνο στο τελευταίο στάδιο, που έχει ένα πόνο στο πόδι και πάει και κάνει εγχείρηση. Και τα ανεβάζει και δεν τα κρύβει όλα αυτά. Ναι, γιατί δεν κάνει λάθη ο Άδωνης, η πραγματικότητα κάνει λάθη. Δηλαδή είναι, αν διαφωνεί η πραγματικότητα με τον Άδωνη, τόσο το χειρότερο για την πραγματικότητα. Απλό είναι, δηλαδή πήρε ειδική άδεια για να βαφτίσει ένα παιδί. Δεν είναι επίγον αυτό. Δεν είναι πραγματικά επίγον μια βάφτιση. Μπορεί το παιδί να ήταν αβάφτιστο. Μιλάμε για μια απειλητική για τη ζωή κατάσταση. Έτσι. Δεν ξέρω πραγματικά. Πάμε να μου πεις τώρα πώς τα βλέπεις για τον πολιτισμό και για σας και τις παραστάσεις και τις μουσικές σκηνές και όλα αυτά τα μαγαζιά και τους καλλιτέχνες. Ενώ ξέρεις, για κάτι έχουμε ακούσει τα πάντα ή ένα πιθανό σενάριο τέλος πάντων, για τον πολιτισμό συγκεκριμένα δεν έχουμε ακούσει τίποτα από πέρσι. Δεν θα ακούσεις. Δηλαδή θεωρώ ότι αυτό που καταλάβαμε όλοι με αυτή την πανδημία είναι ότι το να ασχολείσαι με την τέχνη στην Ελλάδα θεωρείται χόμπι. Είναι έτσι. Θεωρούν τους καλλιτέχνες ότι δεν δουλεύουν. Ότι είναι χομπίστες, γιατί οι καλλιτέχνες, ξέρεις, κάνουν ένα φοβερό και ολέθριο λάθος. Διασκεδάζουν στη δουλειά τους. Τους αρέσει η δουλειά τους. Αυτό το πράγμα δεν συγχωρείται. Σε αυτή την κοινωνία που η δουλειά είναι πραγματικά μέσω βασανισμού, το να σου αρέσει η δουλειά σου είναι ασυγχώρητο. Έτσι βλέπουν τέχνη εδώ πέρα οι άνθρωποι αυτοί. Θεωρούν ότι από τη στιγμή που βγαίνεις από το σπίτι και λες πάω να παίξω σήμερα και δεν λες πάω να δουλέψω και να παράξω υπεραξία για το αφεντικό μου, είσαι άχρηστος. Δεν σε αναγνωρίζεις σαν εργάτη. Και γι' αυτό τον λόγο ακριβώς μας αντιμετωπίζουν έτσι. Δηλαδή τα επιδόματα είναι χαρτζηλίκι. Πώς θα δίνεις το παιδί σου, ας πούμε, ξέρω εγώ, που θα σου πει θέλω να βγω έξω, του πεις πάρε 20 ευρώ σήμερα να ξοδέψεις, να πιεις ένα ποτό και να γυρίσεις, ας πούμε, και πρόσεξε μη στουκάρεις τα μάξι. Αυτή είναι και που βγήκε και ένας, δεν το θυμάμαι, ο Κυρανάκης που λέει δεν πρέπει να συνηθίζεται και στην επιδοματική πολιτική. Τύπου δηλαδή για αυτά που σας δίνουμε πολλά είναι. Ναι. Και δεν υπάρχει καμία μέριμνα και καμία λογική. Δηλαδή το θέαμα και ο πολιτισμός και όλο αυτό το πράγμα είναι το τελευταίο που θα ασχοληθούν. Δεν υπάρχει τίποτα στον ορίζοντα γι' αυτό. Είναι μην δουλέψετε κιόλας. Δηλαδή από ποιον θα λείψει το θέατρο. Αυτή είναι η λογική τους. Στο μεταξύ όλοι αυτοί οι άνθρωποι στην καραντίνα διαβάζουν βιβλία, το έχουν γράψει συγγραφείς, ακούνε μουσική, το έχουν γράψει μουσική, βλέπουν παραστάσεις, ας πούμε, ή στο YouTube βίντεο που έχουν κάνει αντίστοιχοι, η οποία είναι δουλειά, φίλε μου, και είναι έτσι. Έτσι ακριβώς. Είναι πραγματικά απογοητευτικό. Ενώ θα μπορούσαν, ας πούμε, τα θέατρα έχουν κλείσει, ωραία, θα μπορούσαν να ανοίξουν, γίνονται αλλού στον κόσμο, αλλού λειτουργούν τα θέατρα. Δηλαδή μπορούν με καλύτερα συστήματα εξαρισμού να λειτουργήσουν, με μεγαλύτερες αποστάσεις, μπορεί να αλλάξει η υποδομή τους, να μπει πλεξικλάς και στη σκηνή. Μπορεί να λειτουργήσει αυτό το πράγμα. Αυτό το οριζόντιο κλείσιμο, ότι δεν μας νοιάζει να το ρυθμίσουμε, οπότε το κλείνουμε. Δεν ξέρω σε τι αποσκοπεί. Δεδομένου ότι στο μετρό, ας πούμε, έχω δει σε ώρες αιχμής περισσότερο κόσμο από κάποιες παραστάσεις που έχω παίξει. Σαν να είναι sold out, έτσι να βλέπει ακριβώς. Ναι, δηλαδή ποια είναι η λογική σε αυτό το πράγμα. Δεν είναι ότι δεν θέλουμε, ρε παιδί μου, ότι είμαστε αντιδραστικοί, ότι είμαστε αρνητές του ιού. Καμία σχέση. Φυσικά και υπάρχει ο κορονοϊός και είναι επικίνδυνος, εννοείται. Αλλά δεν υπάρχει, είμαστε αρνητές της συμμόρφωσης σε μέτρα τα οποία δεν έχουν καμία λογική μετά από ένα χρόνο. Εντάξει, δηλαδή, έχει πειθαρχήσει ο κόσμος φοβερά, ας πούμε, στην πρώτη καραντίνα. Ισχύει. Έχει πειθαρχήσει φοβερά στη δεύτερη καραντίνα. Τώρα δεν είμαστε, ξέρω εγώ, στην πέμπτη, στην 20η καραντίνα. Κανένας δεν ξέρει σε μία είναι η καραντίνα, εν πάση περιπτώσει.
και δεν βλέπουμε, δηλαδή ποια είναι η λογική του να κλεινόμαστε σπίτι με 300 κρούσματα και με 5.000 κρούσματα να λέμε βγείτε όλοι έξω. Ναι, δεν είναι ότι δεν θα μείνω σπίτι, θα βγω έξω, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω τη λογική. Τι κάνουμε εδώ πέρα? Ποιος είναι ο σκοπός? Πρέπει να με πείσει κάποιος για αυτό το πράγμα, δηλαδή πρέπει κάποιος να μου το εξηγήσει. Πες ότι είμαι χαζός, δεν είναι έτσι, πρέπει να καταλάβω, εγώ θα το τηρήσω γιατί σε μένα πέφτει το πρόστιμο. Και μου το λένε κιόλας ότι είναι δικιά μου ευθύνη, ας πούμε, το τι θα γίνει με την πανδημία. Δηλαδή υπάρχει αυτό το πράγμα ότι διασωληνώνουν τώρα ασθενείς εκτός ΜΕΘ και μου λένε ότι φταίω εγώ γι' αυτό. Πώς ακριβώς φταίω εγώ για το γεγονός ότι δεν υπάρχουν αρκετές κλίνες ΜΕΘ, ότι δεν έχουν γίνει προσλήψεις γιατρών και νοσηλευτών? Τι θα μπορούσα να κάνω εγώ διαφορετικά? Θα μπορούσα να κάνω βέβαια, δηλαδή και αυτοί που βγήκαν εκεί πέρα κάποιος τους ψήφισε. Δεν βγήκανε μόνοι τους. Okay. Δηλαδή αυτή είναι η ατομική μας ευθύνη. Πω. Δεν έχω να πω κάτι πέρα σε αυτά που είπες, ότι όντως ισχύει, γιατί και εγώ θυμάμαι ότι Μάρτιο, Απρίλιο, Μάιο στην πρώτη καραντίνα δεν υπήρχε κόσμος έξω πραγματικά, το τηρήσανε, όπως και Νοέμβριο, Δεκέμβριο κτλ. Πάλι το τηρήσανε, αλλά από την άλλη αυτό που λες κάπου έρχεσαι και λες κάτσε ρε φίλε, είμαι μέσα τώρα ένα χρόνο έτσι σχεδόν, τι γίνεται? Δηλαδή κάποιους τους καταλαβαίνω που δεν μπορούν να κάτσουν άλλο μέσα, έτσι. Δηλαδή, από ένα σημείο και μετά. Το θυμάσαι αυτό το πράγμα που έκανε ο Δήμαρχος Εγγένεια της Ομόνοιας? Τα Εγγένεια της Ομόνοιας, ναι, το θυμάσαι? Ναι, Ήταν πέρυσι στην Άνοιξη. Έτσι. Θυμάσαι ότι μία εβδομάδα νωρίτερα είχαν πάει τα μάτια δέρνενα τον κόσμο που ήταν στην πλατεία Αγίου Γεωργίου, στην Κυψέλη. Έτσι. Δηλαδή, πώς εξηγείται αυτό το πράγμα? Γιατί δεν βγήκε κάποιος να μας πει, παιδιά, κοιτάξτε να δείτε, ο ιός κάνει την εξής διάκριση, ας πούμε. Βλέπει τι έχεις ψηφίσει και ανάλογα είναι πιο επιθετικός ή λιγότερο. Να βγει κάποιος υπεύθυνο να μου το εξηγήσει. Να πει είστε ψηφοφόροι του δημάρχου της καρδιάς σας? Δεν κολλάτε. Να μας το πει. Ναι, ή στην Κυψέλη κολλάει, στην Ομόνια δεν κολλάει εκείνη την περίοδο. Εντάξει, δεν ξέρω, γιατί μπορεί να αποφασίσει κάποια στιγμή ο Δήμος να κάνει εγγένεια σε κάποια πλατεία στην Κυψέλη. Να το κάνει πιο συγκεκριμένο. Να πει ψήφισε Μπακογιάννη, μη φοβάσαι χάρο. Δηλαδή εντάξει είναι, αλλά και πάλι για να επανέλθουμε, αν δεις τα μέτρα όλα αυτά έχουν κόψει τη διασκέδαση, έτσι. Ναι, γιατί είναι περιττή η διασκέδαση. Θέλουμε δηλαδή αυτό που χρειάζεται τώρα είναι να λειτουργούν τα βασικά πράγματα. Ποια είναι τα βασικά πράγματα? Να δουλεύουμε και να καταναλώνουμε. Αυτή είναι η κοινωνία που θέλουμε, που πορευόμαστε. Αυτό θέλουμε εμείς. Οι άνθρωποι να είναι καταναλωτές και να έχουν τα χρήματα για να καταναλώνουν. Αυτό. Δηλαδή το να είναι κάποιος σε μια πλατεία, ας πούμε, και να συζητάει είναι αντιπαραγωγικό και μεμπτό, ας πούμε, αν θέλεις. Δεν παράγει τίποτα και τι κάνει? Κάθεται με μια μπύρα, ας πούμε, εκεί πέρα και αναλύει την πολιτική. Αν είναι δυνατόν. Πού τα έχει δει αυτά? Πού τα έχει δει αυτά? Η πολιτική δεν είναι για να την αναλύσει, να πας να ψηφίσεις αυτό που σου λέμε εμείς. Έτσι. Είναι πραγματικά πολύ λυπηρό. Είναι πολύ λυπηρό. Δεν υπάρχει δημόσιος χώρος. Ο ελεύθερος χρόνος πια, ας πούμε, διώκεται. Που ό,τι είμαστε ως είδος το οφείλουμε στον ελεύθερο χρόνο. Δηλαδή αυτό είναι που έχει φέρει την πρόοδο στην κοινωνία μας. Δηλαδή η αρχαία Αθήνα δεν θα είχε σε καμία περίπτωση κατακτήσει τη δημοκρατία αν οι Αθηναίοι πολίτες ήταν αναγκασμένοι να δουλεύουν κανονικά. Είχαν τους σκλάβους και πηγαίνανε στα χωράφια κτλ. Και αυτοί καθόντουσαν και φιλοσοφούσανε. Δηλαδή αυτό είναι ο ελεύθερος χρόνος. Αν δεν έχεις χρόνο και είσαι φοβισμένος, εξοργισμένος, με οικονομικά προβλήματα, με συναισθηματικά προβλήματα, δεν σκέφτεσαι πια. Δεν μπορείς να σκεφτείς. Αν δεν σκέφτεσαι, αυτό είναι το χειρότερο κακό όλων. Και πάνω σε αυτό που λες να πούμε ότι έρχεται και η κατάργηση του 8ωρου, θα γίνει 10ωρο, να μην πληρώνεις υπερορίες, καταργούν την υπερεργασία, το συνδικαλισμό και όλα αυτά, έτσι έρχονται δηλαδή μετά από το καλοκαίρι. Ναι, είναι αυτά τα πράγματα, ας πούμε, είναι φοβερό το τι συμβαίνουν.
Τώρα δηλαδή είναι, και δεν είναι αυτής της κυβέρνησης, αυτά είναι πράγματα τα οποία είναι σαν νόμοι, είναι ψηφισμένοι εδώ και μία δεκαετία. Από τη στιγμή που ήρθε το μνημόνιο και ξυλώθηκαν οι συλλογικές συμβάσεις εργασίας, έχουμε αυτά τα φαινόμενα ήδη, δηλαδή υπάρχει. Το ωράριο είναι ήδη ελαστικό, οι υπερορίες είναι ήδη απλήρωτες, είναι έτσι. Απλά τώρα, από ό,τι διάβαζα, συνήθως, όχι βασικά, με αυτό το νόμο, για να να ελαστικοποιηθεί εντελώς η εργασία, έπρεπε να συμφωνεί και το συνδικάτο. Και τώρα παρακάμπτεται το συγκεκριμένο. Ναι. Σου λέει ότι μπορείς να συμφωνήσεις εσύ με τον εργοδότη σου και να πεις ότι εγώ θέλω να μπορώ να μαζεύω, δηλαδή αν δουλεύω παραπάνω τώρα, να μαζεύω αυτό το χρόνο και να πάρω ρεπό. Κάποια στιγμή να δουλέψω λιγότερο για να τηρηθεί, ας πούμε, το 40ωρο στο πενθήμερο. Ότι μπορώ να δουλέψω σε ρία, ας πούμε, ξέρω εγώ, 6 μήνες χωρίς ρεπό για να πάρω ρεπό τον υπόλοιπο καιρό. Όπως κάνουν αυτοί που δουλεύουν σε ζώνα, ας πούμε, στον τουρισμό. Αλλά το θέμα είναι ότι με αυτή τη λογική ανοίγει μια άλλη κερκόπορτα που είναι το γεγονός ότι παρακάμπτεται το σωματείο. Και το σωματείο είναι γενικά χρήσιμο. Είναι το μόνο που έχουμε ανάμεσα σε εμάς και τον εργοδότη. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Μπορεί να κάνει ό,τι θέλει μετά. Μπορεί να σε απολύσει για οποιοδήποτε λόγο. Γίνεται η απεργία παράνομη. Οι διαδηλώσεις παράνομες. Οι διαδηλώσεις παράνομες. Δηλαδή, και το ανησυχητικό είναι ότι βλέπω τέτοιου είδους πράγματα να ψηφίζονται τώρα, σε αυτή τη φάση. Δηλαδή, ο νόμος που κατέβηκε, ας πούμε, για τη λογοκρισία στο ίντερνετ, το οποίο κάπως μαζεύτηκε, αλλά τώρα κι αυτό. Ή το νομοσχέδιο της Κεραμέως για την παιδεία, το να μπουν οι αστυνομικοί στα πανεπιστήμια. Τώρα, όλα είναι τώρα. Δηλαδή, είναι πραγματικά απίστευτο και βγαίνουν μετά και σου λένε ναι, είναι ότι διαμαρτύρεστε, γι' αυτό έχουμε τόσα κρούσματα. Ναι ρε φίλε, ναι, έχεις δίκιο. Αλλά διαμαρτυρόμαστε γιατί αποφάσισες τώρα να ψηφίσεις πράγματα τα οποία δεν θα τολμούσες ποτέ να κάνεις σε άλλη συνθήκη. Ισχύει. Θα είχε γίνει χαμός άμα ήταν υπό άλλες συνθήκες. Ναι, εννοείται. Και ειλικρινά, να σου πω κάτι, ρε Αγγέλε, εγώ θα ακουστεί παράλογο αυτό που θα πω, αλλά θα ήθελα ειλικρινά να κλείσει τετραετία αυτή η κυβέρνηση. Θα ήθελα να εξαντλήσει την τετραετία για να γίνει μετά, να καταστραφεί, ας πούμε, η ιδέα της δεξιάς, ας πούμε, πώς να σου πω. Να μην τολμάει κανείς να ξαναπεί κάτι. Δηλαδή, να κολλάει ο κόσμος να βγάλει δεξί φλάς. Από τη μία, ναι, δεν έχεις άδικο. Από τη μία δεν έχεις άδικο. Αν και κάτι έχει υψηλό ξεκινήσει και ακούγεται για εκλογές. Ναι, εντάξει, είναι λογικό. Δηλαδή, μιλάμε από το Λιγνάδι και μετά, έχουμε κάθε μέρα και ένα κανόνι, ας πούμε. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι όντως θα βγάλει την τετραετία, αλλά... Ούτε εγώ το πιστεύω. Αλλά δεν ξέρω, γιατί υπάρχει και το άλλο. Ξέρεις ότι επειδή ενημερωνόμαστε από το ίντερνετ όντως κάνει echo chambers, ας πούμε, ότι σε οδηγεί σε μέρη στα οποία ακούς την άποψή σου να επαναλαμβάνεται. Δηλαδή υπάρχει άλλη πλευρά που θεωρεί ότι αν γίνουν εκλογές θα τις κερδίσει. Ναι. Οπότε, ναι, δεν ξέρω τι να πω. Θεωρώ το ασφαλέστερο είναι η τετραετία, εκεί θα κάνει τέτοια καταστροφή που πια θα βγάζει μάτι. Μα ήδη ούτε στα μισά δεν είμαστε, γιατί αν πεις ότι τα μισά φτάνουν τον Ιούλιο που μας έρχεται, τα 2 χρόνια δηλαδή, και ήδη σκέψου τι έχει γίνει μέχρι τώρα και ακόμα, δηλαδή τι να βάλεις, 2 χρόνια ακόμα. Δεν θα μείνει τίποτα. Δηλαδή ειλικρινά θα το απογειώσουν αυτό το πράγμα σε 2 χρόνια ακόμα. Δηλαδή θα πουλήσουν νερό, θα αναπνέουμε με δελτίο, ξέρω εγώ, θα μας δίνουν, θα μπορείς να πάρεις 10 ανάσες την ημέρα, ξέρω εγώ, τύπου. Δηλαδή θα γίνουν τέτοια πράγματα, πιστεύω. Ναι. Εκεί όπως πάνε τα πράγματα, για ακραία, τα ακραία έχουν μείνει. Τα πολύ ακραία. Τα ακραία έχουν ήδη αρχίσει και συμβαίνουν. Είναι απίστευτη κατάσταση. Δεν ξέρω, δεν το φανταζόταν κανείς αυτό το πράγμα, ότι θα το ζούσε. Δηλαδή δεν φτάνει ο κορονοϊός, είναι ότι είμαστε και τόσο τυχεροί να έχουμε συγκεκριμένη κυβέρνηση εδώ. Σε αυτή τη φάση. Ούτε παραγγελία νομίζω. Μιλάμε, εντάξει, τι φάση ήταν αυτό, τι εξαιρετικό, τι επιτυχημένο πράγμα ήταν αυτό, τι 1 στο εκατομμύριο ήταν αυτό. Πραγματικά όμως, πραγματικά.
Για πάμε τώρα, έλα, πες μου κανένα λογοπαίχνιο έτσι για να σε αφήσουμε γιατί πάει αυτά. Λογοπαίγνιο δεν ξέρω. Βασικά θέλω να σου πω το εξής, Έλα. ότι είναι το μόνο πράγμα που με έχει κάνει να χαίρομαι λίγο το τελευταίο διάστημα. Για πες. Με το Ζήσει στο Ρούμπο θα μαγνητοσκοπήσουμε μια παράσταση Ωραία. με stand-up comedy και μουσική κομμωδία και θα την ανεβάσουμε, ας πούμε, να παίζει όλο το Μάιο αν όλα πάνε καλά. Και είναι το μόνο πράγμα που έχω να κάνω με την κομμωδία από το περασμένο καλοκαίρι, ας πούμε, και έχω χαρεί γι' αυτό. Πολύ το καλό. οποίο θα είναι ωραίο, θα έχει και full band, δηλαδή τα... Ωραία, θα είναι... comedy. Θα έχεις full band εσύ. Ναι, ναι. Και έχουμε και λίγο μουσικό improv, ας πούμε, με την πάντα και το Ζήσει και έχω χαρεί, ας πούμε, γι' αυτό. Να και κάτι καλό. Να και κάτι καλό θετικό. Είναι δηλαδή ειλικρινά, ας πούμε, ό,τι μπορεί να πάρει το μυαλό μου από αυτή την κατάσταση είναι τέλειο. Αν και προσπαθώ, σου λέω ειλικρινά, να γράψω λογοπαίγνια και κάθε μέρα κάτι γίνεται. Δηλαδή πρέπει να κάνω επικαιρότητα, ντε και καλά. Δηλαδή αφήστε με. Εντάξει, απλά ξέρεις, με όλα αυτά που συμβαίνουν νομίζω είναι λίγο δύσκολο να μην ασχοληθείς. Γιατί δεν μπορείς να μην ασχοληθείς. Δεν γίνεται να μην ασχοληθείς, δεν γίνεται. Είναι τρελά, δεν ξέρω τι να πω. Δηλαδή αυτό που λέγαμε πριν, ρε φίλε, ξυπνάς το πρωί, ανοίγεις, ξέρω εγώ, και χαζεύεις στο Facebook, ξέρω εγώ, ή στα site και βλέπεις, επιστρέφει το υπηκό. Ρε φίλε, δεν μπορείς να μην ασχοληθείς. Δεν γίνεται να μην. Δηλαδή σου λέω, φτάνει μερικές φορές μεσημέρι και λέω θα γράψω τώρα ένα και μετά σκέφτομαι, ας περιμένω λίγο ακόμα. Και πάντα λίγο μετά το μεσημέρι σκάει κάτι. Πραγματικά. Ωραία, λοιπόν, με το καλό έχω να πω, να πάνε όλα καλά, να γίνει η παράσταση. Και με το καλό να πούμε και από κοντά, να αρχίσουμε να βρισκόμαστε και από κοντά και από τηλέφωνο. Μακάρι. Να είμαστε γεροί να ανταμώσουμε. Έτσι. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε που είχαμε μαζί μας. Εγώ σε ευχαριστώ, Άγγελε. Και πάω με το ωραίο το mashup το Φραγκοσυριανή που έχεις κάνει. Πω. Μαζί με Black Sabbath, έτσι. Ναι. Λοιπόν, έγινε, να είσαι καλά. Άντε, φιλιά πολλά, φιλιά.
say